έχεις καταλάβει γιατί γίνεται αυτός ο πόλεμος καν? Ναι, ρε, εντάξει, αυτό το ξέρω. Έχει να κάνει κάτι με αυτόν τον πρωθυπουργό της Αγγλίας, τον Τραμπ. Μαλάκα, ποιο Τραμπ? Τραμπ. Όχι Τραμπ, δεν είναι Τραμπ. Κυριολεκτικά είσαι εντελώς Έλα, ρε, χαζή. μαλάκα. Τι έπαθες, ρε? Ρε μαλάκα, με βάλανε να κόψω τα νύχια για να μπορέσω να κρατήσω το όπλο. Δηλαδή μιλάμε ευρωχισμός. Τι Θα στα λες? κόψουν και σένα, θα στα κόψουν και σένα να ξέρεις. Μαλάκα, τώρα με τον πόλεμο πώς θα βάζουμε ιαλουρονικό? Κυριολεκτικά δεν ξέρω και το λέω στη μάνα μου και δεν μπορεί να καταλάβει καν αυτό το πρόβλημα. Αγάπη, είδες κάτι στολές που θέλουν να μας βάλουν για το πόλεμο? Χάλια, κυριολεκτικά. Δηλαδή δεν θα φαίνεται ούτε λίγο το βυζί. Δηλαδή, εντάξει, άμα εμένα μου αρέσει κανένας εκεί στο πόλεμο, πώς θα τον κερδίσω? Μπρο, ξέρεις να πυροβολάς? Αγάπη, εννοείται ξέρω να πυροβολάω. Μια φορά είχα πυροβολήσει τον Γιώργο στο πόδι γιατί με είχε απατήσει. Φέρε να βγάλουμε το story, αλλά. Okay. Στον ουρανό να κοιτάζεις, σε μάτια αληθινό να ταιριάζεις. Μες στον ωκεανό κι αν